Τρεις εντολές για να αλλάξεις την εμφάνιση του command prompt. Εντολή νούμερο 1. Θες να αλλάξεις τον τίτλο στην καρτέλα του command prompt? Γράψε την εντολή title και ενώ το κείμενο που θέλεις, πάτα enter και ο τίτλος άλλαξε. Δεύτερη εντολή. Θες να αλλάξεις το path που βρίσκεται στα αριστερά? Γράψε prompt και ενώ και το κείμενο που θες. Άλλαξες γνώμη και θες να γυρίσεις το προηγούμενο? Γράψε prompt και πάτα enter. Τέλος, πάμε να δώσουμε χρώμα στο command prompt. Με την εντολή color και έναν αριθμό από το 0 ως το 9 ή ένα γράμμα από το A ως το F μπορούμε να αλλάξουμε το χρώμα σε κείμενο και background. Ο πρώτος χαρακτήρας αφορά το background και ο δεύτερος το κείμενο. Για περισσότερες πληροφορίες για την εντολή color, γράψε color και ενώ help. Αν σου άρεσε το βίντεο και θες να δεις ακόμα περισσότερα, κάνε subscribe στο Web Alchemist.